Καλησπέρα, είμαι η Wabi-chan από το EGL Greece και σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για τα διαφορετικά σχήματα και κοψίματα στα φορέματα Lolita. Σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο για να βοηθήσω πιθανόν άτομα τα οποία είναι καινούρια στη μόδα και ακόμα δυσκολεύονται στο να αποφασίσουν και τι σχέδιο να πάρουν και τι petticoat να πάρουν. Πιστεύω ότι αν εξηγήσουμε ένα-δύο πράγματα θα γίνει πολύ πιο εύκολη αυτή η διαδικασία. Καταρχάς να πούμε ότι υπάρχουν διάφορα χαρακτηριστικά τα οποία αξίζει να συζητήσει κανείς όσον αφορά ένα φόρεμα Lolita. Υπάρχουν διάφορες λεπτομέρειες τις οποίες οι Lolitas παίρνουμε υπόψη μας όταν φτιάχνουμε ένα cord, αλλά στην παρούσα φάση θα κοιτάξουμε δύο βασικά πράγματα, από τη μέση και πάνω, ο κορμός του, το τόρσο δηλαδή, και το δεύτερο από τη μέση και κάτω, το πώς είναι η φούστα. Υπάρχουν δύο είδη κοψίματος όσον αφορά στη φούστα ενός φορέματος. Αυτά είναι το γνωστό A-line και το cupcake. Δηλαδή το κάτω μέρος του φορέματος μπορεί να είναι είτε A-line, το οποίο σημαίνει ότι το σχήμα του είναι σαν τρίγωνο, είτε cupcake, το οποίο σημαίνει ότι το σχήμα του είναι σαν cupcake. Μερικές φορές τα cupcake τα λέμε και bell shape. Μερικοί λένε ότι το bell shape είναι λίγο πιο γλυκιά καμπύλη, ενώ το cupcake είναι πιο puffy καμπύλη, αλλά πολλοί άνθρωποι τα χρησιμοποιούν είτε το ένα είτε το άλλο. Οπότε, εδώ πέρα έχουμε ένα φόρεμα A-line. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε ότι ένα φόρεμα είναι A-line? Είναι πάρα πολύ απλό. Τα A-line φορέματα είναι κατασκευασμένα παίρνοντας φύλλα από ύφασμα και ράγοντάς τα μεταξύ τους το ένα δίπλα στο άλλο. Να, ας πούμε, άμα δείτε εδώ, αυτό είναι ένα φύλλο, ξεκινάει από πάνω, μικραίνει εδώ στη μέση και μετά το ίδιο κομμάτι ύφασμα συνεχίζει και κάνει ένα μεγαλύτερο τρίγωνο στο τελείωμα. Επειδή τα φύλλα αυτά είναι φαρδιά επάνω, στενεύουν στη μέση και μακραίνουν κάτω και είναι ραμμένα το ένα δίπλα από το άλλο, αυτό δίνει αυτό το χαρακτηριστικό τρίγωνο σχήμα στο φόρεμα. Όσον αφορά στα A-line φορέματα, για να φορεθούν σωστά χρειάζονται ένα A-line petticoat. Ένα A-line petticoat μοιάζει κάπως έτσι. Όπως το δείτε, ακολουθεί το σχήμα ενός A-line φορέματος, είναι δηλαδή πιο στενό επάνω και έχει τον περισσότερο όγκο, έχει το περισσότερο τούλι κάτω, έτσι ώστε να γεμίζει σωστά ένα A-line φόρεμα. Όσον αφορά στα A-line φορέματα, σαν σχήμα το συναντάμε κυρίως στο Classic Lolita. Είναι αρκετά δημοφιλές σε μάρκες όπως Mary Magdalene, Victorian Maiden, Innocent World. Είναι πολύ πιο δύσκολο να το βρούμε στο Sweet και μερικές φορές το συναντάμε στο Gothic. Ο λόγος γι' αυτό είναι επειδή το A-line σαν κόψιμο είναι λίγο πιο όριμο, οπότε ταιριάζει στο Classic και το Gothic λίγο παραπάνω, αλλά και γιατί επίσης είναι πιο περιοριστικό. Ο τρόπος με τον οποίο είναι κατασκευασμένο, δηλαδή φαρδί, στενό φαρδί, έχει την τάση να κολακεύει συγκεκριμένους τύπους ανθρώπων μόνο και κατά συνέπεια μάρκες οι οποίες προσπαθούν να βγάλουν μαζικά πάρα πολλά Lolita ρούχα συνήθως προτιμάνε άλλου είδους κοψίματα. Και αυτό είναι ένα φόρεμα cupcake. Ένα φόρεμα cupcake που παρεμπιπτόντως είναι μάλλον το πιο διάσημο σχήμα φορέματος όσο αφορά στη φούστα. Είναι φτιάχνοντας πρώτα το τόρσο από πάνω και μετά παίρνοντας ένα συνήθως τετράγωνο κομμάτι υφάσματος, σουρώνοντάς το στη μέση και ράβοντας το πάνω στο τόρσο. Επειδή λοιπόν αυτό το κομμάτι ύφασμα, το τετράγωνο, είναι σουρωμένο εδώ, υπάρχει αρκετός χώρος έτσι ώστε να μπορεί να κάνει αυτό το φούσκωμα, το cupcake, το οποίο θέλουμε. Αυτός είναι ο κυριότερος και ευκολότερος τρόπος για να ξεχωρίσει κανείς αν ένα φόρεμα είναι A-line ή είναι cupcake. Τα cupcake φορέματα χρειάζονται cupcake petticoats. Τα cupcake petticoats, σαν αυτό εδώ, αυτό είναι από Mila XT, έχουν αρκετό όγκο και πάνω όσο και κάτω, έτσι ώστε να παίρνουν αυτό το πιο καμπυλωτό σχήμα. Και ενώ αυτός είναι ο γενικός κανόνας για να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε τι είναι cupcake
και τι είναι A-line, δεν μπορούμε να τον εφαρμόζουμε σε όλες τις περιπτώσεις. Έχω άλλα δύο φορέματα τα οποία θέλω να σας δείξω, τα οποία δεν ανήκουν ακριβώς σε αυτή την κατηγορία. Το πρώτο είναι από Innocent World. Νομίζω ότι λέγεται Corset Tier JSK, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος. Εδώ η φούστα βλέπουμε ότι είναι μεσούρα, όπως και στις cupcake. Αλλά δεν έχουμε ένα μονοκόμματο κομμάτι εδώ στη φούστα. Δηλαδή δεν είναι ένα τετράγωνο ύφασμα το οποίο το έχουμε σουρώσει απλά εδώ, το οποίο θα μας έκανε cupcake. Είναι tiered, δηλαδή έχουμε ένα κομμάτι ύφασμα μικρότερο το οποίο έχει σουρωθεί λίγο. Μετά έχουμε ένα μεγαλύτερο κομμάτι ύφασμα από εδώ μέχρι εδώ, το οποίο, όταν λέω μεγαλύτερο εννοώ πιο μακρύ, δηλαδή έχουμε λωρίδες υφάσματος. Αυτό λοιπόν το κομμάτι επίσης έχει σουρωθεί πάνω στο πρώτο κομμάτι και τέλος έχουμε και το φραμπαλά, ο οποίος είναι ακόμα πιο μακρύς και έχει σουρωθεί πάνω σε αυτό. Και αυτά τα κομμάτια, όταν ενώνονται έτσι με αυτόν τον tiered τρόπο, ουσιαστικά αυτό που κάνουν είναι ότι δημιουργούν πάλι μια τρίγωνη γραμμή. Άρα και αυτού του τύπου το ρούχο είναι A-line. Οπότε ο γενικός κανόνας που μπορούμε να κοιτάμε για να είμαστε σίγουροι είναι ότι το φόρεμα από στενότερο εδώ πάνω γίνεται φαρδύτερο κάτω. Και το δεύτερο φόρεμα που θέλω να κοιτάξουμε είναι αυτό εδώ. Αυτό το φόρεμα είναι από Alice and the Pirates και έχει ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο κόψιμο. Ξεκινάει το τόρσο του εδώ πάνω σαν A-line, δηλαδή ξεκινάει με φύλλα τα οποία μικραίνουν εδώ και μετά αρχίζουν και ανοίγουν και κάπου αρκετά πιο κάτω από τη μέση κόβεται όλο αυτό και πηγαίνουν και προσθέτουν ένα τετράγωνο ύφασμα αλλά cupcake. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το φόρεμα καταλήγει να έχει ένα αρκετά σχετικά περίεργο σχήμα, γιατί αλλάζει άποψη για το τι είναι midway. Στην πραγματικότητα, φορέματα σαν αυτό, παρόλο που ίσως να μοιάζουν σαν να είναι A-line, δεν είναι ακριβώς A-line, αλλά δεν είναι και ακριβώς cupcake, είναι κάπως υβριδικά. Και ο τρόπος που μπορεί να φορεθούν είναι φορώντας ίσως ένα όχι τόσο έντονο cupcake petticoat και φορώντας το χαμηλά στη μέση, κάπου εδώ πέρα. Αυτά είναι τα δύο κυριότερα πράγματα που χρειάζεται να πούμε όσον αφορά στη φούστα του φορέματος. Οπότε τώρα θα πάμε στο κορμό του φορέματος, το τόρσο. Το κυριότερο πράγμα για το οποίο θα μιλήσουμε είναι για το πόσο κοντό ή μακρύ είναι το τόρσο. Γιατί αυτό κάνει το φόρεμα να κάθεται διαφορετικά επάνω μας. Ανάλογα με το μήκος του τόρσο, ένα φόρεμα μπορεί να κάθεται αρκετά χαμηλά στη μέση, μπορεί να κάθεται ακριβώς στη μέση, μπορεί να κάθεται πάνω στα πλευρά μας, μπορεί να κάθεται ακριβώς κάτω από το στήθος ή μπορεί να μην έχει καθόλου κόψιμο μέσης και να είναι απλά ένας σάκος. Το πιο μακρύ τόρσο το οποίο θα συναντήσουμε είναι το επωνομαζόμενο low waist. Κάθονται πιο κάτω από τη φυσική μας μέση. Η φυσική μας μέση παρεμπιπτόντως συνήθως είναι το πιο λεπτό σημείο της μέσης μας. Το συγκεκριμένο φόρεμα είναι από Alice and the Pirates και λέγεται Sweet Devil και επειδή είναι low waist δίνει έμφαση στη μέση, οπότε φοριέται καλύτερα ίσως από ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι κλεψίδρες, έχουν λίγο μεγαλύτερο στήθος και έχουν μικρότερη μέση και μεταξύ μας είναι και λίγο δύσκολα να φορεθούν, γιατί πολύ συχνά κάθονται λάθος σε πολλοί κόσμο. Αν ο κορμός σου είναι πιο κοντός ή πιο μακρύς από το τόρσο του φορέματος, μπορεί να κάθεται περίεργα επάνω σου και ειδικά με αγορές online που είναι το 99% των αγορών Lolita, καθότι δεν έχουμε μαγαζιά Lolita στην Ελλάδα, είναι λίγο επικίνδυνο να καταλήξεις άμα το πάρεις με ένα φόρεμα το οποίο δεν θα σου κάθεται καλά. Το επόμενο είναι το τόρσο, όπου η μέση του κάθεται στην φυσική μας μέση. Αυτό το φόρεμα είναι επίσης από Alice and the Pirates, λέγεται Silver Spoon of Blessing και φορέματα της κατηγορίας του μπορούν να φορεθούν από τον οποιοδήποτε, αρκεί να εξασφαλίσει ότι τα measurements είναι σωστά για το μέγεθός του. Μερικές μάρκες αυτά τα φορέματα τα λένε Just Waist ή Normal Waist, υπονοούν τέλος πάντων ότι το φόρεμα θα κάθεται ακριβώς στο ύψος της κανονικής σου μέσης. Βέβαια να πούμε ότι το εάν οποιοδήποτε φόρεμα είτε είναι φτιαγμένο για high waist είτε είναι φτιαγμένο για low waist, το αν θα κάθεται στη δική μας μέση με τον τρόπο με τον οποίο σκόπευαν
οι designers εξαρτάται από δικούς μας παράγοντες. Άμα έχεις μεγάλο στήθος για παράδειγμα, υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα ένα φόρεμα να σου κάθεται πιο ψηλά. Διότι δυστυχώς στο Lolita Fashion τα περισσότερα φόρεματα δεν είναι φτιαγμένα με τρόπο που να εξυπηρετεί μεγάλα στήθη. Βέβαια πολλές μάρκες για να το αντισταθμίσουν αυτό, ειδικά στα JSK, μπορεί να κάνουν τις τυράντες του JSK να είναι ρυθμίσιμες. Και αυτό το φόρεμα, άμα δείτε, έχει 2 θέσεις για κουμπιά, έτσι ώστε να μπορέσεις να το ρυθμίσεις πιο ψηλά ή πιο χαμηλά, έτσι ώστε να σου κάθεται έτσι όπως θα έπρεπε να κάθεται. Το επόμενο φόρεμα που θα δείξω είναι ένα φόρεμα το οποίο αρχίζει και μπαίνει στην κατηγορία high waist, δηλαδή είναι φτιαγμένο για να κάθεται πιο ψηλά από τη μέση, αλλά όχι και ακριβώς κάτω από το στήθος. Αυτό το φόρεμα είναι από Angelic Pretty, νομίζω ότι το λένε Lacy Girl, και φορέματα σαν αυτό που αρχίζουν και κάθονται στα πλευρά μας φοριούνται καλύτερα ίσως από ανθρώπους οι οποίοι το μεγαλύτερο τους σημείο είναι κάπου στη μέση και όχι στο στήθος, δηλαδή μπορεί να έχουν λίγο μικρότερο στήθος και να έχουν λίγο μεγαλύτερη μέση, σωματότυποι όπως μήλα ή αχλάδια, γενικά όπου ο περισσότερος όγκος δεν είναι εδώ πάνω. Αυτά τα φορέματα προσωπικά τα βρίσκω λιγάκι ύπουλα, γιατί μερικές φορές άμα τα δεις πάνω σε μανεκέν ή άμα τα δεις πάνω στα μοντέλα που χρησιμοποιούν στην Ιαπωνία, μπορεί να τους κάθονται ακόμα και κοντά στην φυσική μέση και να νομίζεις ότι αυτό πρέπει να είναι normal waist, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι και το παίρνεις και το φοράς και μπορεί να μην σου κάθεται όπως το ήθελες. Το επόμενο φόρεμα είναι αυτό το οποίο κάθεται ακριβώς κάτω από το στήθος. Η επίσημη ορολογία για αυτού του είδους τα φορέματα παγκοσμίως και εκτός Lolita είναι Empire ή Empire Waist. Τα συγκεκριμένα φορέματα υποτίθεται ότι πρέπει να σου κάθονται ακριβώς εδώ. Το συγκεκριμένο φόρεμα είναι από Angelic Pretty, λέγεται Cream Cookie Collection. Και εδώ στο Empire φόρεμά μας ισχύει ακόμα παραπάνω το ίδιο πράγμα. Ταιριάζει καλύτερα σε άτομα που δεν έχουν πάρα πολύ στήθος, άτομα με σωματότυπο τετράγωνο ή αχλάδι ή μήλο. Αλλά το σημαντικότερο είναι συνήθως το στήθος να μην είναι πάρα πολύ μεγάλο, γιατί έχω παρατηρήσει με αυτά τα φορέματα ότι αν το στήθος είναι αρκετά μεγάλο, αυτή εδώ η γραμμή δεν κάθεται καν από κάτω, αρχίζει και ανεβαίνει και κάθεται στη μέση του στήθους, το οποίο είναι εξαιρετικά μη κολακευτικό. Ένας τρόπος να φορέσετε τέτοια φορέματα εάν έχετε σχετικά μεγαλύτερο στήθος είναι πρώτα απ' όλα να βεβαιωθείτε ότι η μέτρηση του στήθους σας κάνει καλά και μετά να πάρετε κάποιο minimizer σουτιέν έτσι ώστε να μαζέψει κάπου στο στήθος για να φαίνεται λίγο καλύτερα. Και η τελευταία κατηγορία είναι ένα σχήμα φορέματος που έγινε διάσημο την τελευταία τετραετία, πενταετία, και αυτά είναι τα φορέματα τα οποία δεν έχουν καθόλου μέση και τα λέμε φορέματα σάκους ή αλλιώς sack dresses, γιατί όταν τα φοράμε μοιάζουμε με σάκους. Αυτό είναι ένα τέτοιο τύπου φόρεμα, είναι από τη μάρκα Baby The Star Shine Bright, λέγεται Creamy Scallop OP και αυτή εδώ η γραμμή κάθεται ακριβώς επάνω από το στήθος. Κοινώς δεν έχει μέση. Υπάρχουν και φορέματα τα οποία δεν έχουν καν κάποιο είδους διαφορετικό κομμάτι εδώ και είναι ένα πράγμα μονοκόμματο που πέφτει απλά σαν σακί. Βασικά η πραγματικότητα είναι ότι αν δεν ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που είναι εξαιρετικά αδύνατοι και με πάρα πολύ μικρό στήθος, κατά πάσα το συγκεκριμένο φόρεμα θα σας κάνει να φαίνεστε πιο ογκώδης. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι πάλι minimizer bra ή κάποιο είδους binding και να αποδεχτείτε ότι τη συγκεκριμένη ημέρα θα φαίνεστε λίγο πιο πολύ σαν μπόγος και να σκεφτείτε ότι ναι, αλλά εγώ θα είμαι ένας kawaii μπόγος σήμερα και να το φορέσετε έτσι κι αλλιώς. Φυσικά να πούμε ότι όλα αυτά είναι γενικές οδηγίες οι οποίες βοηθάνε τον περισσότερο κόσμο όταν κάνει online αγορές να καταλήξει με κάτι το οποίο θα το φορέσει και θα είναι χαρούμενος με αυτό χωρίς να χρειαστεί να κουραστεί πάρα πολύ για να το κάνει modify.
αλλά δεν είναι κανόνες. Κανείς δεν μας εμποδίζει να φορέσουμε κάτι το οποίο μπορεί να μην ανήκει στο σωματότυπό μας και σημασία έχει να φοράμε πράγματα με τα οποία εμείς να είμαστε χαρούμενοι. Ελπίζω το συγκεκριμένο βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο. Υπάρχουν και διάφορα άλλα θέματα τα οποία θα ήθελα να καλύψουμε σχετικά με την μόδα αυτήνωνε. Οπότε άμα υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που σας ενδιαφέρει μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Καλό απόγευμα.